Η θεά της μπάλας είχε αποφασίσει. Αλλά αυτό δεν το ήξεραν οι χιλιάδες των φιλάθλων που είχαν κατακτήσει το γήπεδο για να παρακολουθήσουν τον αγώνα της εθνικής μας εναντίον της εθνικής Πορτογαλίας. Και η αγωνία τους έπνιγε, τους έκοβε την ανάσα. Οι αρχηγοί των ομάδων αντίλαξαν λάβανα και ένα ελικόπτερο έριξε την μπάλα στο γήπεδο. Το παιχνίδι άρχισε και ήταν το πιο συναρπαστικό παιχνίδι που είδαν οι Έλληνες φίλαθλοι. Ψυχρολουσία στην αρχή με τον γκολ των Πορτογάλων. Αλλά γρήγορα τα πράγματα άλλαξαν. Από τα πόδια των Πορτογάλων η μπάλα πέρασε στα ελληνικά πόδια που την έστειλαν στα δίκτυα της αντιπάλου ομάδος. Αλλά το γκολ ήταν offside και ακυρώθηκε. Το γκολ της ισοφαρίσεως με πάσα του Σιδέρη το έβαλε ο Παπαϊωάννου και οι φίλαθλοι χειροκρότησαν. Πήραμε το παιχνίδι επάνω και αρχίσαμε να, ξέρω εγώ, ξεσαλώσαμε που λέει. Το δεύτερο ελληνικό γκολ ήταν δώρο του Δέδε. Το τρίτο γκολ υπέρ της ελληνικής ομάδος ήταν δώρο του Πορτογάλου Τορές. Από λάθος του παρεβιάστη η εστία του Αμέρικο, ο οποίος χτυπιόταν. Πανζουρνισμός στο γήπεδο, εθνική συγκίνηση. Οι κραυγές υψώνονταν στα ουράνια. Και έγιναν οι αρχές τριάμβου όταν Σιδέρης, τριπλάροντας ακόμη και τον Πορτογάλο τερματοφύλακα, έβαλε το τέταρτο γκολ της ελληνικής ομάδας. Η εθνική μας είχε θριαμβεύσει.